και να προχωρήσουν σε άλλη κατεύθυνση, εφαρμόζοντας προοδευτικές πολιτικές με επίκεντρο τους λαούς και όχι τους αριθμούς. Απλά τους θυμίζουμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση θα μακροημερεύσει όταν οι άνθρωποι θα ευημερούν. Ευχόμαστε η πρωτοβουλία του Έλληνα Πρωθυπουργού να δημιουργηθεί ένα ισχυρό μπλοκ του Ευρωπαϊκού Νότου από ευρωπαϊκές δυνάμεις προοδευτικές, να στεφτεί με επιτυχία και να σηματοδοτήσει την αλλαγή πορείας σε οικονομικό, πολιτικό επίπεδο στην Ευρώπη. Οι εργαζόμενοι στα σώματα ασφαλείας λέμε τέλος στις περικοπές σε μισθούς και συντάξεις. Από το 2009 μέχρι σήμερα πληρώνουμε το μεγαλύτερο κομμάτι της ταμπακέρας, με μεγάλες περικοπές σε μισθούς και συντάξεις, καθώς, και δεν πρέπει να ξεχνάμε, τη μεγαλύτερη ληστεία του αιώνα στα ασφαλιστικά μας ταμεία. Δεν ανεχόμαστε άλλο να μας αντιμετωπίζουν ως υποζύγια προνομιούχων. Ζητάμε από την ελληνική κυβέρνηση άμεσα την πλήρη συμμόρφωση του οικονομικού της επιτελείου στα διατασσόμενα με τελεσίδικο και ξεκάθαρο τρόπο από την Ολομέλεια του Συμβουλίου Επικρατείας. Οι αποφάσεις του ΣΤΕ για τα κανάλια εφαρμόζονται άμεσα. Οι αποφάσεις του ΣΤΕ που δικαιώνουν τους εργαζόμενους εν στόλους δεν εφαρμόζονται ποτέ. 2 μέτρα, 2 σταθμά. Γιατί? Αυτό είναι δημοκρατία? Αυτό είναι το κράτος δικαίου? Ζητάμε από τον Έλληνα Πρωθυπουργό της χώρας οι επιλογές πολιτικών προσώπων στα Υπουργεία μας να έχουν ως χαρακτηριστικά την ευαισθησία, την κουλτούρα, τη φιλοσοφία, την ψυχολογία, την γνώση και την εμπειρία στα σώματα ασφαλείας που πολεμούν καθημερινά για να επιτευχθεί σε μέγιστο βαθμό η ασφάλεια και η προστασία της πατρίδος και του πολίτη. Να επιλεγούν πολιτικά πρόσωπα, υπουργοί και γενικοί γραμματείς, ιδίως στο Υπουργείο μας, που μάχονται τα σώματα καθημερινά και όχι μόνο σχεδιάζουν. Που να εφαρμόσουν πιστά τις αρχές που ο ΣΥΡΙΖΑ ως αντιπολίτευση και τώρα ως κυβέρνηση έλεγε διάλογο και διαβούλευση. Πού είναι ο διάλογος και η διαβούλευση, κύριε Υπουργέ, κύριε Τόσκα, κύριε Γενική Γραμματέα της Πολιτικής Προστασίας, κύριε Καπάκη? Συνάδελφοι, το συνδικαλιστικό κίνημα δεν πρέπει να απολέσει το ριζοσπαστικό του προσανατολισμό και ενωμένο με τις άλλες κοινωνικές ομάδες να διεκδικεί όχι μόνο την επίλυση των δικών του προβλημάτων, αλλά να είναι αλληλέγγυο με όλες τις άλλες. Ποιοι ρισκάρουν τη ζωή τους τη νύχτα για 2,7 ευρώ την ώρα? Ποιοι ρισκάρουν την ημέρα τη ζωή τους για 4 ευρώ την ώρα? Θα αφήσουμε την Τρόικα και τους δανειστές να μας πάνε πιο κάτω? Ο κατήφορος πρέπει να έχει τέλος. Η δύναμη του κόσμου και της εργασίας μπορεί να βάλει φρένο στα μνημόνια και στις πολιτικές της οικονομικής και ηθικής εξαθλίωσης των εργαζομένων. Έχουμε το δίκαιο με το μέρος μας. Γι' αυτό ενωμένοι παλεύουμε για ένα κράτος δικαίου. Όχι άλλες περικοπές. Σχίστε τα μνημόνια που λέγατε μέχρι χθες. Ευχαριστώ.